Ναι ρε φίλε. Γιατί μπορώ ρε πούστη. Το παιχνίδι είναι Resident Evil, τελείωσε. Resident Evil. Και έχουμε και δύο σφαίρες. Και έχουμε και καλή υγεία. Και έχουμε και τη δυνατότητα να σκοτώσουμε τον τζολιά εκείνον. Όχι, κι άλλος τζολιάς εκεί. Καλά, αυτός είναι εύκολος. Α, μαν, δεν έχει βόμβα. Πάει καλά, το είδα. Είδες, οπότε θα το πω πάλι. Για αυτός που μου είπαν ότι είναι λίγο βαρετά γιατί καλύβες, δάση κτλ. Εδώ απλά σε μαθαίνει λίγο πώς να... Τον κόσμο του παιχνιδιού που είναι γεμάτο παγίδες. Λίγο να κοιτάς, να κάνεις. Πού άλλο να σε έβαζε beer trap, μέσα πόλη. Τι κάνω ρε παιδιά. Μιλάω για beer trap και πέφτω πάνω στην beer trap. Μ' αρέσει που είπε ότι είναι εύκολος αυτός. Μ' αρέσει που είπε ότι είναι εύκολος. Τον ρίχνεις κάτω και τον γκέστρε μαλάκα. Και παίρνεις και τσεκούρι δώρο. Καταλαβαίνετε. Είναι αλλού το παιχνίδι. Υπάρχουν τρόποι να επιβιώσεις, αρκεί να τους βρεις. Καταλάβατε, πρέπει να βρεις τρόπους να επιβιώσεις αυτό το παιχνίδι. Έχουμε ανεβάσει ένα σωρό ειδήσεις. Γι' αυτό το παιχνίδι στο vg24.gr. Ω γαμώ την Παναγία σου, γαμώ το χ... Πουσου ρε πουστη. Και προχθές ανεβάσαμε ένα τρέιλερ το οποίο έλεγε πώς να επιβιώσεις τον κόσμο του Devil Within. Και δεν το είδα. Λάθος μου που δεν το είδα. Επειδή ήξερα ότι είχα το παιχνίδι νωρίτερα για να το παίξω, να το κάνω, να το ράνω, δεν ήθελα να το δω. Α, φάει την παπάρα τώρα. Θα γλιτώναμε πόσες σφαίρες, πόσα πράγματα. Ωρε τσολιάδες εδώ πέρα. Ωρε τσολιάδες. Αυτή η βαλίτσα τι μπορεί να έχει μέσα τώρα εδώ. Κάνα shotgun. Shotgun ρε φίλε. Shotgun ρε μαλά. Ωραία, μαλά και σου δίνει όπως το Resident Evil. Μέσα σε βαλίτσες. Ωραία, λάθος κουμπί. Μέσα σε βαλίτσες. Δεν πάω προπόνηση σήμερα. Δεν πάω προπόνηση απόψε. Το ξανακάνεις αυτό κολόγατο. Αυτό που δεν μου αρέσει με τις παγίδες είναι ότι απενεργοποιούνται πάρα πολύ εύκολα. Θα ήθελα λίγο παραπάνω. Ναι ρε παιδί μου, να ασχοληθείς λίγο με την παγίδα, να μην την αφήσεις μόνη. Μη είδε. Γαμώ, τον Τζάβα πήγε το τσεκούρι τώρα, μέσα στα νεύρα μου. Νευρίασα με το τσεκούρι τώρα, το ήθελα. Ω, τι είναι αυτό! Ναι ρε φίλε, το τόξο γαμώ την πουτάνα μου! Το τόξο ρε πούστη! Άντε γαμίσου δύο ώρες το τόξο που είναι το τόξο, εδώ πέρα είναι το τόξο! Εδώ είναι το γαμημένο το τόξο! Και από εδώ διαλέγουμε τι έχουμε, explosive έχουμε και flash. Καταλάβατε? Τα explosive θα βάλουμε ρε μουνιά. Δεν θα σας λυπηθούμε. Λέγκολας, γεια σου ρε φίλε. Λέγκολας ρε φπούστη, τόση ώρα ήμουνα... Α! Έχει κι άλλα βέλη. Αυτά είναι τα απλά μάλλον. Άρε μαλάκα, δεν έκαναμε κανένα save όμως. Να, από εδώ τα αλλάζεις, καταλάβες. Έχουμε flash, έχουμε τα απλά, τα καμακάκια. Και έχουμε και τα...
Θα αρχίσουμε με τα απλά πρώτα. Ανοίξω πόρτα. Μαλακία έγινε τώρα. Να δείτε που έγινε μαλακία τώρα. Δεν έχει αίσθημα. Μέχρι στιγμής εγώ δεν έχω χειστεί. Ωραία μαλάκα. Δεν έχω χειστεί καθόλου, φίλε. Είναι απλά survivor, δεν είναι να πεταχτεί κάτι. Δεν είναι το κλασικό το horror, ξέρεις, μπουρου, πετάει. Βέβαια έχει κάτι τσολιάδες αυτούς εδώ πέρα. Αλλά αν μάθεις πώς να τους χειριστείς, είναι πολύ εύκολο. Αλλά εντάξει, έχει τις στιγμές του. Τι, θα έχει παρακάτω, σίγουρα θα έχει. Κανα δύο φορές εγώ χαίστηκα πάντως. Κάτι μπαμ μπουμ που έγιναν εδώ, κάτι ιστορίες. Λοιπόν, βγάζουμε το τόξο και λέω να δοκιμάσω πώς κάνει μπουμ. Πού είναι, κάπου εδώ τον ακούω. Αυτά εδώ βάζω στοίχημα της πάνε ρε πούστη. Και θα χαλάσω. Α, δεν έχω σφαίρα. Τι να χαλάσω. Δες πάνω, δεν πάμε για πλάτη, ονομάζω το γάμα του. Οπότε να ξέρετε, έχει κάτι αγαλματάκια τα οποία. Τα. Οχ! Όχι ρε μαλάκα, γαμώ την πάνω. Εντάξει, νομίζω το έχω. Νομίζω το έχω. Πήραμε τρόφι. Το τρόφι αυτό λέει να κάνεις loot από 30 πτώματα. Α, εδώ έχει ένα μοχλό. Και νομίζω ξέρω τι κάνει αυτός ο μοχλός. Θα ρίχνει βελάκια εδώ κάτω. Ναι, ρίχνει βελάκια, ωραία. Πότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αμάς. Να το θυμάστε, έχει βελάκια εδώ πέρα, να το θυμίσετε. Τι ώρα πήγε, 6 και 10, ακόμα 10 λεπτά έχουμε καιρό. 10 λεπτά για να, για να περάσω την πίστα. Οπότε, το τζολιά απ' έξω τον έβγαλε, είχε ένα τζολιά εδώ πέρα. Από εδώ ήταν. Εδώ έχει να κρυφτούμε κιόλας, έχει να κρυφτούμε για stealth, ωραία. Να τους φέρουμε εδώ μέσα δηλαδή. Α, και βελάκια μπορείς να κάνεις νομίζω εύκολα. Με τα... Όχι νομίζω, πας εδώ πέρα. Και πηγαίνεις, make bolt, σωστά. Τσακ, full. Change bolt. Full, change bolt, full, ωραία. Οπότε βελάκια κάνεις με τις παγίδες, με τα αντικείμενα που παίρνεις από τις παγίδες που απενεργοποιείς. Πούστη Παύλο Κρούστη. Ωρε τι είπα, πούστη Παύλο Κρούστη. Καλό. Που θα γράψεις τη review για το παιχνίδι. Να γράψεις reviewράρα, Reviewράρα για το παιχνίδαρο. Αν κοίτα τα review σήμερα από το εξωτερικό. Τι είναι το. Και το παιχνίδι πήγε πολύ καλά. Πήγε πάρα πολύ καλά. Chainsaw. Το μοναδικό σε chainsaw που μέχρι στο μυαλό είναι εκείνος ο μαλάκας που βρίσκεται κλειδωμένος εκεί μέσα. Αλλά υπάρχει ένας τσολιάς κάπου ψηλά με ένα όπλο, ο οποίος θα μας σκοτώσει τώρα. Πρέπει να τον βρω πριν με βρει, να τον δω πριν με δει και να τον σκοτώσω πριν με σκοτώσει. Δεν έχω μια άποψη ότι είναι εδώ πάνω. Επίσης ένα άλλο που μου άρεσε αυτό το παιχνίδι είναι τα πάντα μπορείς να τα εξερευνήσεις, τα πάντα όμως. Μπορείς να εξερευνήσεις κάθε πιθαμή του παιχνιδιού. Ανοίγουν όλες οι πόρτες. Κλασικό Resident Evil. Τον πυροβολάς στα πόδια πρώτα και μετά τον...
βγάζεις από τη μέση εύκολα και ωραία. Σαν να σε εξορκίζω νιώθω. Κοίτα ρε μαλάκα πόσο όπλο έχει εδώ και δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις κανένα ρε μαλάκα. Ρε Ζέλτα, μην το κάνεις αυτό αγάπη μου, μην το κάνεις μωρό μου, τρομάζω. Σηκώθηκε ρε μαλάκι στο τέρας. Κοίτα, Asus GR. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιο άλλο καλό παιχνίδι αυτόν τον καιρό. Υπάρχουν δύο ψέματα. Υπάρχουν δύο. Αυτό εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα. Το Sleeping Dogs για το PlayStation 4, για Xbox One και PC. Η DeFi, κάτι Edition όπως λέγεται. Είναι καλό παιχνίδι. Αλλά μεταξύ μας τώρα, μεταξύ The Evil Within και, ναι, Sleeping Dogs, το οποίο. Sleeping Dogs λέγεται. Γιατί πετύχαμε το Ghost Dogs τώρα. Μεταξύ τώρα Sleeping Dogs και The Evil Within, νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο το τι πρέπει να διαλέξεις. Καλά, εντάξει, το Mordor είναι άλλο, ας το Mordor τώρα. Α, εσύ λες γενικά ότι έχουν βγει πολλά μέχρι στιγμής, εντάξει. Α, μωρέ, λεφτά να έχεις, όλα τα άλλα έρχονται. FIFA και το NBA βγήκε τώρα, NBA. Όχι, το 15 βγήκε, φίλε. How did you get it open so quickly? You're welcome to give it a try. Please. New item, medical kit, the largest medical kit. Ωραία. Time is of the essence. It is imperative we find Leslie before anything should happen. Κοίτα, το Νοέμβριο θα γίνει χαμός. Το Νοέμβριο, δύο Assassin's Creed στη μάπα. Lords of Fallen, παιχνιδάρα, το περιμένω πώς και πώς. Experiment number 4. Τι άλλο έχει το Νοέμβριο, έχει πολλά το Νοέμβριο που θέλω, κι εγώ, έχει πολλά. Synchronization achieved. Subject should begin experiencing shared consciousness. Previous trials indicated. Pokémon Omega Ruby και Sapphire. Το Far Cry όχι και τόσο, εντάξει, αυτό είναι απλό Far Cry είναι. Ούτε τώρα, είναι και το 1ο Νοέμβριο και λογικά είναι και το Call of Duty. Και εφόσον είναι το Call of Duty, θα είναι και το Battlefield νομίζω μαζί πάνω αυτά. Ωραία, εδώ κρυβόμαστε και από κάτω, το έχουμε για stealth. Οπότε βγαίνουμε, δεν χρειάζεται. Εντάξει, έχει παιχνίδια, αλλά από αυτά τα παιχνίδια όπως βλέπεις, εμένα δεν με απασχολεί κανένα. Εντάξει φίλε, δεν κάνεις καλό όμως. Να σε πω γιατί δεν κάνεις καλό. Γιατί π.χ. ποιος δεν θέλει ελληνικά στα παιχνίδια. Η 2K ξέρεις τι βγήκε και είπε. Επειδή το ξέρω. Σε ερώτηση που της έγινε για το αν θα υπάρχουν ελληνικά στα 2K. Στο μπασκετάκι ρε παιδί μου. Είπε, ας πουλήσει το παιχνίδι 100.000 κομμάτια σε όλες τις κονσόλες, υπολογιστές κτλ. Και το συζητάμε. Πώς να πουλήσει αφού η μισή το κατεβάσετε παράνομα. Εντάξει, εμένα στα αρχίδια μου είδε το 2K. Βασικά στα αρχίδια μου γενικά δεν ξέρω τι γίνει τώρα. Δεν ξέρω. Χάθηκα γαμό. Το πού θέλει να πάμε εδώ. Αυτή τι κρεμάστηκε εδώ πάνω. Τι είπε αυτό, πέρα να δείτε. Experiment number 4. Subject numbers 4 through 13. Brainwave activity diminished. Δεν λέει τίποτα. Subject should begin experiencing a shared consciousness. Previous trials indicated rapid deterioration. Ναι, και σε next gen μονάχα ξέρεις να το πάρεις, πού να το πάρεις. Κοίτα, για αυτή την εταιρεία το πιστεύω ότι θα το βγάλει κάποια στιγμή. Το Total War. Αχ, τι να κάνει αυτό το κουμπί, γιατί δεν θέλω να το πατήσω τώρα. Τι έγινε.
Τι έγινε τώρα, πού. Τι γαμώ την πουτάνα σου, κολοκίνητο. Α! Τον Τζολιά από εδώ πάνω το βγάλαμε. Ωρε Τζολιάδες εκεί μέσα. Τσολιάδες οι οποίοι πρέπει να βγουν δυστυχώς. Φίλε, δεν θα προλάβω. Συγγνώμη, θα... κάνε με εσύ. Άκης Μαύρος. Κολλητά με... Δεν φαίνεται από... Όποιος το ξέρει το... PSR μας το βάλει από κάτω. Εγώ δεν προλαβαίνω τώρα να σε κάνω και θα το ξεχάσω αργότερα. Σε είδα ρε μπάσταρτε σένα, σε είδα. Δεν σε φοβάμαι. Αχ, δεν έχω σφαίρες. Ειλικρινά δεν θα προλάβω και το stream αυτός με το ζόρι το έκανε. Ήθελα πάρα πολύ να το κάνω, γι' αυτό το έκανα μεσημέρι. Για να γίνει όπως και δίποτε. Βασικά πρέπει να βρούμε τώρα ένα chainsaw, είπαν, για να τελειώνουμε με αυτό το επίπεδο. Chainsaw δεν με το βγάζει στο μυαλό ότι έχει εδώ μέσα. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Τι να λέμε τώρα. Η κολλητά, όπως, όχι με γιου. Νομίζω ξέρετε πρέπει να γίνει τώρα εδώ. Όχι ρε πούστη. Όχι θα πάω προ... Α, μάνα, 6 και 20. Τώρα είναι κρίμα, εδώ πέρα βγαίνει. Να δω που με βγάζει το τέτοιο. Το checkpoint. Αυτό πρέπει να γίνει αυτός ο μαλάκας να κόψει την αλυσίδα με το αλυσοπρίωνο. Αυτό πρέπει να γίνει. Αχ, ζελτούλα μου. Τώρα πώς θα γίνει δεν ξέρω. Μαύρος έτσι όπως. Ναι, έτσι όπως το είπες και ενωμένα. Χωρίς κενό στη μέση. Τώρα θα πρέπει να το σκοτώσω εγώ αυτόν για να πάρω την αλυσίδα. Θα πρέπει να τον κουβαλήσω εκεί πέρα. Α, με έβγαλε ωραίο σημείο. Τι ωραίο, με έβγαλε εδώ που έπρεπε βασικά. Λοιπόν, δοκιμάζω κάτι άκυρο. Ούτε αυτό δεν έπιασε. Αυτό με θυμίζει το Resident Evil το 5 πάλι. Το 5, εκεί στην αρχή. Εκείνο το μαλάκι με το λυσοπρίωνο. Δεν το σκοτώνεις. Αν είναι η λογική του Resident Evil, δεν το σκοτώνεις. Απλά τον χρησιμοποιείς αυτό να σε κόψει την αλυσίδα. Και αυτό θα κάνουμε. Λοιπόν, είναι 6:25. Ας αργήσουμε 5 λεπτά. Δεν πειράζει. Πάμε να γαμηθεί τώρα η προπόνηση. 5 λεπτά. Δεν έχουμε και Champions League αγώνα το Σαββατοκύριακο. Έτσι κι αλλιώς μια ζωή νωρίς πάω και περιμένω τους άλλους. Τώρα υπάρχει λόγος, σοβαρός εδώ. Πού είμαι, γιατί χάθηκα. Α. Λοιπόν, έχει Τσολιάδες καταρχήν εδώ μέσα. Α, μα αυτός που δεν έκαψα, ρε μαλάκα. Αυτούς που δεν τους έκαψα σηκώνονται τώρα. Με είδε. Να μην τα χαλά. Δεν με είδε ρε μαλάκα. Με είδε. Δεν με είδε. Με είδε ή δεν με είδε. Αχ δεν τον πέτυχα. Όχι ρε πούστη, τι μαλάκα. Ευτυχώς αυτά φτιάχνονται εύκολα και έχουμε περιθώριο να ξοδέψουμε.
Λοιπόν, ένα τσολιά τώρα είδα εδώ πέρα, νάτος. Αν μπορούσαμε να είχαμε διπλό hit. Μαλακίες κάνω τώρα. Έτσι θέλει, headshot με αυτό, στο κεφάλι, μπαμ. Και παίρνεις πίσω το βέλος. Εδώ παίρνεις πίσω το βέλος. Χάρηκα κι εγώ. Λοιπόν, έχει ακόμα μία γκόμενα εδώ πέρα, θυμάμαι πολύ καλά. Την οποία λέω να τη βγάλουμε με stealth γιατί πήγε εδώ πάνω. Γάματι ρε, γάματι, πάμε βγάλουμε τον τζολιά. Ωραία. Αχ, δεν έχω sprint. Πρέπει να γεμίσει λίγο η υγεία, μισό λεπτό λίγο να γεμίσει η υγεία μου λίγο. Έχω κανιά... Α, έχω ρε σύριγγες. Ωραία. Γιατί δεν έχω πάλι sprint. Α, έχω sprint τώρα, ωραία. Σπάς το ρε. Πάμε, Jack. Δεν το έχεις καλό σημείο, ρε Ακούστα. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Τέλος πάντων, θα το βρω. Θα κάνουμε κι άλλο stream για αυτό το παιχνίδι. Θα κάνουμε κι άλλο stream. Άρεσε αυτό το stream. Θα κάνουμε κι άλλο. Πότε θα το κάνουμε τώρα δεν ξέρω. Αλλά σίγουρα θα γίνει ακόμα ένα. Θα είναι και βράδυ. Σάββατο δεν θα μπορέσουμε. Κυριακή ίσως. Οπότε, μάγκες, να ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά όσους ήσασταν εδώ και κάθεσατε αυτές τις 2 ώρες 22 λεπτά περίπου εδώ πέρα μαζί μας. Δυστυχώς πρέπει να κλείσω, έχω προπόνηση να πάω. Σας ευχαριστώ και πάλι. Το παιχνίδι αξίζει. Αξίζει με τα χίλια να το πάρετε. Μπείτε στο GamerGeeks.gr. Το έχει σε πολύ καλή τιμή για όλες τις κονσόλες. Για PC το έχει 35 ευρώ. Για PlayStation 4 56. Για PlayStation 3 και Xbox 360 από 50. Και τσιμπήστε από εκεί, δωρεάν, μεταφορικά, αντικαταβολή κτλ. Οπότε, μάγκες, τα λέμε στο επόμενο stream. Bye bye.